Η αγάπη μου για την ανατολίτικη κουζίνα με οδήγησε στο Καπαδοκία Γκριλ στην Καλιθέα και έτσι ξεκίνησε μια πεντανόστιμη περιπέτεια. Από την πρώτη στιγμή οι άνθρωποι του μαγαζιού κατάλαβαν τον ενθουσιασμό μου και με πήραν μαζί του στην κουζίνα για να φτιάξουμε παρέα όλα αυτά τα καλούδια που λίγο μετά θα απολαμβάναμε. Οι επιλογές μας απόλυτα λαχταριστές, καθώς πήραμε πινερλί με σουτζούκι και παστούρμα που παρασκευάστηκε μπροστά μας, το μπεϊτί κεμπάμπ με μοσχαρίσιο και αρνίσιο κιμά τυλιγμένο σε πίτα και ψημένο στο φούρνο, και τα μαντί, τα παραδοσιακά ζυμαρικά της τουρκικής κουζίνας γεμιστά με μοσχαρίσιο κιμά. Και τα σάλια μας άρχισαν να τρέχουν καθώς περιμέναμε πώς και πώς για να τα δοκιμάσουμε. Και αν νομίζετε ότι αυτό είναι όλο, περιμένετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε και το γλυκό. Η μεγάλη στιγμή έφτασε επιτέλους και αφού τα καμαρώσαμε, ήρθε η ώρα για να τα απολαύσουμε. Ξεκινήσαμε με το πινερλί και έχω να πω πως αυτός ο συνδυασμός με σουτζούκι, τυρί και παστούρμα ήταν απλά μαγικός. Από την πρώτη κιόλας μπουκιά καταλάβαμε πως αυτό το πιάτο παίρνει 10 με τόνο, καθώς κάθε λεπτομέρειά του υποδηλώνει πως πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσεις. Μετά σειρά είχε το μαντί και αφού το ανακατέψαμε με το γιαούρτι, πήραμε την πρώτη μπουκιά. Και ναι, το αποτέλεσμα ήταν μοναδικό. Και φτάσαμε στο μπεϊτί κεμπάμπ. Εδώ τα πράγματα σοβάρεψαν, καθώς κάθε μπουκιά ήταν πραγματικό έπος. Όλα τα υλικά έδαιναν απίστευτα μαζί με το γιαούρτι και τη σάλτσα ντομάτας που το εξαφανίσαμε στο τσακ μπαμ. Ειλικρινά, ούτε που θυμάμαι πόσες μπουκιές έφαγα και προφανώς δεν μπορούσα να κρύψω τον ενθουσιασμό μου. Και αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, κράτα γερά γιατί το καλύτερο το αφήσαμε για το τέλος. Κιουνεφέ φυσικά. Ένα γλυκό που το ξέρεις, το λατρεύεις, αλλά πόσο δύσκολο είναι να το βρεις. Στο Καπαδοκία Γκριλ το βρήκαμε. Η Ειρήνη ξετρελάθηκε και αφού πρόλαβα να πάρω μόνο μία μπουκιά, την άφησα να το απολαύσει με όλα τα επιφωνήματα που δυστυχώς δεν μπορείτε να ακούσετε. Αν αγαπάς και εσύ την ανατολίτικη κουζίνα ή θέλεις να ανακαλύψεις αυτές τις γεύσεις, το Καπαδοκία Γκριλ στην Καλιθέα σε περιμένει. Επισκέψου το και θα με θυμηθείς.